καλημέρα, είμαστε στο Ζάγκρεπ. Και ψαχνόμαστε Γιατί έχουμε χαθεί. Τι κάνουν τρεις Αθηνές, όχι λάθος. Μία Αθηναία, Τρεις Ελληνίδες. τρεις Ελληνίδες. Λοιπόν. Να τη μου κομμάρα. Όχι, αυτή είναι καμάρα. Είναι άλλη. Για δες, όχι παιδιά είναι άλλη. Για δες το μπροστά, γιατί είναι δύο λέξεις. Δες την πρώτη λέξη, έχει δύο λέξεις. Ουλίκα. Ωραία, Το έχουμε, ωραία. τι χάσαμε λέει. Θα πεθάνω, λοιπόν. Ωραία. Εμείς θέλουμε να πάμε κατά εδώ. Άρα είμαστε εκεί. Άρα πρέπει να περάσουμε όλο αυτό για να περάσουμε το εδώ. Όχι, με δρόμους θα το βρούμε, γιατί δεν κάνουμε δουλειά. Εννοείται με δρόμο, πού χρειαστούμε. Εμείς που ξέρουμε να διαβάζουμε και να κρατάμε. Κάπου στην αυτή την υπουργό. Την Μπουκαβάλα. Γιατί είδα τα σημαίακια και πρώτα σχολιάζαμε τα σημαίακια πριν. Ωραία, ψάχναμε το ένα σταθερό πόλη για να δούμε πού είμαστε και ήταν ένα hotel international το οποίο δεν υπήρχε στο χάρτη. Όχι βέβαια. Άμα δεν υπήρχε και ξαφνικά. Μισό να γυρίσω την κάμερα να το δείτε κι εσείς. Τώρα τρελαίνεσαι ή όχι? Λοιπόν, τελικά είμαστε στο λεωφορείο. Σε ελπίζουμε. Ελπίζουμε να βρούμε εκεί που θέλουμε, ξέρω εγώ. Κόψαμε και εισιτήριο, είμαστε καλές. Θέλουμε τώρα να πάμε ευθεία. Κανονικά. Ναι, κανονικά ευθεία, δεν σταματάμε πουθενά. Λοιπόν, προσευχηθείτε για εμάς, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Μπορεί και μας άφησε πιο μακριά. Συγγνώμη κέρατα. Ναι, οπότε θα πάμε στην απέναντι πλευρά να πάρουμε ένα λεωφορείο και ελπίζω να μας αφήσει στη στάση. Ωραία! Ψάχνω εγώ. Τι ψάχνεις μου, Τον Νέμο. Λοιπόν, πήραμε λεωφορείο και μας πήγε διπλάσια απόσταση από αυτό που θα παίρναμε. Και τώρα τελικά. Στο κέντρο. Ναι, τουλάχιστον ξέρουμε να κατέβουμε κέντρο, οπότε εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, και λοιπόν τώρα θα πάρουμε ταξί. Και ναι, εντάξει, οκ. Λοιπόν, από εκεί που ξεκινήσαμε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, είδαμε και το Ζάγκρεπ. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο, πήραμε ταξί και μας άφησε στην πόρτα. Στην πόρτα, μόνο στο δωμάτιο το μας έβαλε. Λοιπόν, τώρα πάμε να τακτοποιηθούμε λίγο και θα τα πούμε σε λίγο που πάμε να ράξουμε κάπου. Bye! Καλημέρα! Είναι η δεύτερη μέρα του συνεδρίου. Πήγαμε, παρακολουθήσαμε και φύγαμε πιο νωρίς για να κόψουμε μια βόλτα. Είμαστε στο μολ της Κροατίας και περιμένουμε να δούμε μέσα. Έχει Pull&Bear Bershka, μήπως βρούμε τίποτα πιο φθηνά. Και θα σας δείξουμε αν βρήκαμε κάτι και πώς εξελίσσεται η μέρα. Και ναι, πάμε! Έχουμε φύγει από το μολ. Πήγαμε ξανά στο ξενοδοχείο για να αλλάξουμε και να πάρουμε κάποια πραγματάκια. Και τώρα είμαστε στη μέση του δρόμου. Πάμε να πάρουμε το λεωφορείο για να μας κατεβάσει κέντρο. Και να δούμε τι θα κάνουμε από εκεί. Θα γυρίσουμε σε κάποια αξιοθέατα. Και ναι, θα κάνω κάποιο πλάνο. Ναι, βρέχει όντως. Το σύμπαν δεν μας έχει. Το 2.20 εντάξει. Μην τρέχεις. Όλα οκ. 2.68 ψάχνουμε. Ωραία. Ωραία. Είναι πριβέ το θέμα. Ωραία, λοιπόν. Αν πάρουμε. Και άλλο. Αν πάρουμε το 2.20 πού να μας αφήσει? Δεν ξέρω, μην το διαχειριστεί. Για άλλο motherfuckers. Λοιπόν, update σε λίγο. Ελπίζω να μην έχουμε χαθεί. Bye!
čujem tambure, tamburice glas, Bogo majko i sestrice, ja ostavljam vas, kada čujem tambure, tamburice. Έχουμε να το πούμε αρκετή ώρα. Αυτό που κάναμε και δεν μας προλάβατε είναι πήγαμε με μία ξεναγώ σε όλη την πόλη και είναι το υλικό, κάναμε αυτά που θα δείτε τώρα σε ένα μοντάζ που θα φτιάξω και μετά φάγαμε παγωτό, είναι εδώ πέρα με την Αναστασία. Μισό λεπτό να γυρίσω. Δεν γυρίζει. Πάρε την έτσι. Και ήρθαμε, κάναμε μπάνιο, μαζεύουμε τα πράγματα γιατί θα φύγουμε χαράματα, θα φύγουμε 3 ώρα τα χαράματα. 4 στην Ελλάδα. Ναι, 3 τοπικοί. Και είμαστε πτώμα, πες να κάναμε σήμερα πόσα χιλιόμετρα, 15 χιλιόμετρα, δεν υπερβάλλουμε. Και θα βάλω και μια φωτογραφία από ένα κομμάτι πίτσας, το οποίο φάγαμε. Κομματάκι μικρούλι, μωρά, έτσι διαιτητικά. Λιτά την περάσαμε και σήμερα. Γιατί εδώ πέρα στην Κροατία τιμούν την πίτσα και σκέφτομαι πολύ σοβαρά να μετακομίσω εδώ πέρα. Να ισχύει. Από πού φιλμάρω. Ναύπιο. Είμαι εδώ με τον Χλέμπουρα. Hey. Γεια σας. Και είμαστε στο ξενοδοχείο, θα πάρω κάποια πλάνα μετά να δείτε. Είναι η γαμάτη φάση. Δεν έχω κάνει ακόμα τεστ στο κρεβάτι. Λες να έρθει η ώρα. Μα έφτιαξε την κάμερα γρήγορα.